Πίτας της Ένωσης Συλλόγων Γονέων Νίκαιας Ρέγγινο. Σας ευχαριστούμε για την παρουσία σας. Το πρόγραμμα της εκδήλωσης έχει ως εξής. Θα ξεκινήσουμε με τα κάλαντα από τη χοροδία του δεύτερου Γυμνάσιου Νίκαιας. Θα ακολουθήσει χαιρετισμός του Προέδρου της Ένωσης Συλλόγων του κ. Λουίζου Γιώργου. Αμέσως μετά χαιρετισμός του Δημάρχου της πόλης κ. Ιακουμίδη Γιώργου. Θα ακολουθήσει η κοπή της Πίτας. Στη συνέχεια θα έχουμε μια μουσική ανάσα με τον δάσκαλο Γιάννη Λαμπράκη και τους μαθητές του μουσικού τμήματος Μπουζουκιού της Διεύθυνσης Πολιτισμού του Δήμου μας. Και τέλος θα απολαύσουμε παραδοσιακούς χορούς από τα χορευτικά τμήματα του 10ου, 12ου, 27 δημοτικών σχολείων, καθώς και του 6ου Γυμνασίου Νίκαιας, υπό τη δασκάλα κυρία Γεωργίου Εμμανουέλα. Μας τιμούν με την παρουσία τους και επίσης προσκεκλημένοι, όπου θα έχουμε την ευκαιρία να τους ευχαριστήσουμε κατά την παραλαβή του κομματιού της Πίτας. Σας ευχαριστούμε και πάλι και ευχόμαστε σε όλους μια καλή και δημιουργική χρονιά. Παρακαλώ τα παιδιά της χοροδίας να ανέβουν για τα κάλαντα. Θα ήθελα να ευχηθώ σε όλους καλή χρονιά. Είδατε μια πάρα πολύ μικρή ομάδα της χοροδίας μας. 40 άτομα είμαστε κανονικά, αλλά τώρα λόγω δραστηριότητων και υποχρεώσεων είδατε μια μικρή ομάδα. Ακούσατε κάλαντα Μακεδονίας και τα γνωστά κάλαντα. Καλή χρονιά σε όλους. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τα παιδιά της χοροδίας του δεύτερου Γυμνάσιου Νίκαιας και παρακαλώ τον Πρόεδρο της Ένωσης, κύριο Λουίζο, για ένα σύντομο χαιρετισμό. Να σας καλωσορίσω και εγώ με τη σειρά μου. Χρόνια πολλά, καλή χρονιά. Είμαστε πάρα πολύ καλά σήμερα. Νομίζω είναι από τις λίγες φορές που έχουμε τόσο κόσμο. Αυτό μας δίνει δύναμη για να μπορέσουμε να συνεχίσουμε ακόμα πιο αγωνιστικά. Η προηγούμενη χρονιά ήταν πάρα πολύ δύσκολη. Και αυτή που μας έρχεται μάλλον θα είναι ακόμα πιο δύσκολη. Την προηγούμενη χρονιά καταφέραμε πάρα πολλά. Και αυτό χάρη σε εσάς. Δηλαδή, χάρη σε όλους αυτούς που έχουμε καλέσει, με πρόσκληση κλπ. Και είναι σήμερα εδώ μαζί μας. Σαν μέρα που είναι σήμερα, δεν θα αρχίσω με γκρίνιες, παράπονα κλπ. Θα πω μόνο τις ευχαριστίες. Τις ευχαριστίες σε αυτούς που συνεργαστήκαμε τον προηγούμενο χρόνο και καταφέραμε πολλά πράγματα. Και θα αρχίσω από το σώμα μας, την ψυχή μας, δηλαδή τους συλλόγους μας. Τους προέδρους των συλλόγων, τα διοικητικά των συλλόγων των σχολείων μας. Τους ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας εμπιστεύονται, είναι δίπλα μας και όλοι μαζί προσπαθούμε να καταφέρουμε αυτό που λέμε δημόσιο δωρεάν σχολείο. Και θα είμαστε
μια γροθιά όλοι μαζί απέναντι σε οποιονδήποτε πειράξει τα παιδιά μας. Να το ξέρουν καλά αυτό όσοι είναι εδώ, όσοι είναι παραέξω, που θα μας ακούσουν με τις φωνές μας στον δρόμο. Λοιπόν, θέλω να ευχαριστήσω τους διευθυντές, τους δασκάλους και τους καθηγητές των σχολείων μας. Με το Σύλλογο Δασκάλων ήδη έχουμε κάνει 2-3 πορείες για τα θέματα της παιδείας. Με τους καθηγητές από τον Πειραιά είμαστε σε επικοινωνία και με τους διευθυντές σχολείων φυσικά συνεργαζόμαστε για τα προβλήματα που έχει το κάθε σχολείο. Την Ομοσπονδία Γονέων Αττικής και τον Νίκο τον Καλιακάτσο που είναι εδώ σήμερα για τον μεγάλο αγώνα που κάνουν, γιατί φανταστείτε, εμείς σαν Ένωση έχουμε 50 σχολεία που μας φαίνεται Γολγοθάς και είναι. Φανταστείτε την Ομοσπονδία που έχει τόσες ενώσεις της Αττικής, τι δουλειά κάνουν αυτά τα παιδιά και τους δίνουμε τα συγχαρητήριά μας και είμαστε πάντα δίπλα τους. Και αρχίζω τώρα τις ευχαριστήσεις μου από τη Δημοτική Αρχή. Ευχαριστήσεις για τη συνεργασία μας. Είχαμε τις διαφωνίες μας, έχουμε τις συγκρούσεις μας, αλλά πάνω απ' όλα υπάρχει και μεταξύ μας μια εμπιστοσύνη και μια ειλικρίνεια. Μας βοήθησε πάρα πολλά πράγματα η Δημοτική Αρχή, που θα αναφέρω παρακάτω, και ο Δήμαρχος, ο Γιώργος Ιακημίδης. Θα μιλήσω στον ελληνικό, γιατί πιστεύω με τους συνεργάτες που έχουμε συνεργαστεί και έχουμε καταφέρει πράγματα και πάμε μαζί, ταιριάζει ο ελληνικός και ο πληθυντικός. Λοιπόν, θα ευχαριστώ πάρα πολύ την Αντιδήμαρχο Παιδείας, την κυρία Μαρία Αραβατινού, τη Μαρία Αραβατινού, και τους συνεργάτες, τον Γιώργο τον Μιχάλη τον Λαβουντζή και τον Δευτέριο Κατζεβαβλίδη, για αυτό τον άθλο που κάνουμε όλοι μαζί, να κρατήσουμε τα σχολεία μας, να έχουν βρύσες, να μην τρέχει το νερό με λάσπη, και διάφορα που δεν τα καταφέρνουμε, έτσι. Γιατί η χρηματοδότηση, ξέρετε πια, είναι πολύ καλύτερα εσείς παρά εγώ. Γιατί εσείς τα ζείτε μες στα σχολεία σας και απλώς μας τα αναφέρετε. Από τη Διεύθυνση Πολιτισμού θέλω να ευχαριστήσω την κυρία Τρίκα, πάλι κυρία, τη Δέσποινα την Τρίκα, τη Σοφία την Γρηγοριάδου και τον Μανώλη τον Λεκάκη, να δω πόσες αλάνες θα μετρήσετε τα λίγο στο τέλος. Ειλικρινά κάνουμε σπουδαία δουλειά το καλοκαίρι και πιστεύω ότι αυτό το καλοκαίρι το πολιτιστικό με τα σχολεία μας θα γίνει ακόμα καλύτερα. Το ίδιο συμβαίνει και με τη Διεύθυνση Αθλητισμού, με τον Σπύρο τον Νικολάκη, την Τίνα την Δημοπούλου και την Εύη Καράμελα. Θα πούνε διάφοροι ότι λέω πολλά για τη Δημοτική Αρχή, πολλές ευχαριστίες, δεν έχει παράπονα κλπ. Έχουμε πάρα πολλά παράπονα. Όσο αφορά το θέμα της διεκδίκησης και όχι το θέμα το πώς θα διαχειριστούμε κάποια θέματα. Αλλά και μόνο αυτά που κάνουμε πιστεύω ότι είναι άφθος και ότι δεν γίνονται σε άλλους δήμους. Λοιπόν, άφησα τελευταίο την Αντιδήμαρχο Κοινωνικών Υπηρεσιών, τη Μαριάννη Τιβανίδου, που μας πίστεψε αυτή τη χρονιά, γιατί επί 5 χρόνια η Ένωση Γονέων προσπαθεί για την πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας στα σχολεία και σε συνεργασία με την Παιδική Πολυκλινική και με τον Γιάννη τον Τουρακόπουλο, που είναι προϊστάμενος, και τον Χίλιο ευχαριστούμε, τους γιατρούς της και το προσωπικό, έχουν φτύσει αίμα οι άνθρωποι εκεί για να μπορέσουν κάθε χρόνο τα σχολεία μας να έχουν πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας. Και το οξύμορο σε όλη τη φάση είναι ότι αντί να πιέζουμε εμείς να έρχονται στα σχολεία ή να εξετάζουν τα σχολεία, κάθε μέρα μας πιέζει ο κύριος Δωρακόπουλος και οι συνεργάτες του. Τους ευχαριστούμε πάρα πολύ. Η κυρία Πανίδου το είδε αυτό, είπαμε να το πάμε παραπέρα και χάρη σε αυτή κάναμε μια συνεργασία με το κρατικό, που εδώ θα ευχαριστήσω τους γιατρούς του κρατικού, που με κινητές μονάδες πάνε σε όλα τα σχολεία της Νίκαιας και γίνονται όλες οι εξετάσεις στα παιδιά μας. Σε μια εποχή που το κρατικό Νίκαιας έχει τεράστια προβλήματα, αλλά να ξέρουν και οι γιατροί και όλοι ότι θα είμαστε δίπλα τους, σε ό,τι μας χρειαστούν θα τρέξουμε και θα τους ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Όλα αυτά τα προγράμματα υγείας τα τελευταία 2 χρόνια, 3, ήρθε μαζί μας και γίναμε ακόμα πιο δυνατοί Ένωση Γονέων Κορυδαλού. Και η Ευγενία Υπατμάνογλου, πρόεδρος, που είναι εδώ και θα ήθελα να την ευχαριστήσω. Και τώρα τελευταία έχουμε μια πάρα πολύ καλή επικοινωνία και με την Νατάσα Αντιδρόσου, την πρόεδρο της Ένωσης Γονέων Γερατσινίου. Φανταστείτε τι καταφέρνει μια ένωση με 60 σχολεία και τι μπορεί να καταφέρουν 3 ενώσεις με τόσα σχολεία. Οπότε ας καταλάβουν και οι κυβερνώντες τη δύναμή μας και θα πρέπει να τη δουν. Λοιπόν, θα ευχαριστήσω τους εργαζομένους του Δήμου, τους φύλακες, τις καθαρίστριες και όλους τους υπόλοιπους που χωρίς να πληρώνονται
μπορεί να έχουν και ένα εξάμηνο και ένα εφτάμηνο να πληρωθούν, είναι εκεί, στον αγώνα και προσπαθούν. Και σε αυτούς θα είμαστε δίπλα τους. Συνεχίζω με τις δημοτικές παρατάξεις, με τον Στέλιο του Πενεντάδη για τη λαϊκή συσπήρωση, τον Κώστα τον Παπαδόπουλο και τον Κόντρα στο Ρεύμα και την Κατερίνα Τιθοίδου με τον Ταρσία στην πόλη, που σε όλες τις κινητοποιήσεις μας, όλες τις κινητοποιήσεις μας, ήταν εκεί. Και όχι μόνο ήταν εκεί, φέραν και τον κόσμο τους. Ειλικρινά τους ευχαριστούμε και θα προσπαθήσουμε οι επόμενες κινητοποιήσεις μας να είναι ακόμα πιο δυναμικές και να μπορέσουμε όλοι μαζί να φέρουμε ακόμα περισσότερο κόσμο. Μίλησα στην αρχή όλοι μαζί με τους συλλόγους και λοιπά, θα έχουμε μεγαλύτερη δύναμη κλπ. Εγώ πιστεύω με την αλληλεγγύη και την αγωνιστικότητα που μας διακρίνει, θα πάμε φέτος πολύ καλύτερα από πέρσι. Και όταν μιλάω για αλληλεγγύη, να αναφερθώ και στο σχολείο αλληλεγγύης. Τους ήρωες αυτούς καθηγητές, και δεν είναι παρατραβηγμένη η λέξη ήρωες, 5 χρόνια τώρα στα παιδιά της Β' και Γ' Λυκείου, έχουν θυσιάσει τα πάντα για να μπορούν αυτά τα παιδιά να προχωρήσουν. Τους ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είναι εδώ η Μάνια, η Χρήστη και ο Γιάννης είναι, δεν θυμάμαι το επώνυμο του λαού. Με την πίτα θα τους δείτε μετά. Τέλος, θέλω να ευχαριστήσω τη χοροδία του 2ου Γυμνασίου, τον Γιάννη Λαμπράκη και τα παιδιά του και την Εμμανουέλα και τα παιδιά που θα χορέψουν μετά, που θα μας διασκεδάσουν. Τους ευχαριστούμε πάρα πολύ γιατί με το που τους κάναμε την πρόσκληση αμέσως τη δεχτήκανε και με το παραπάνω. Και τέλος, επειδή ξέρω ότι θα χειροκροτήσετε στο τέλος είτε από ευγένεια είτε επειδή το θέλετε, να ευχαριστήσω όλους το Δουσού της Ένωσης Γονέων Νίκας Ρέντι, τον Πέτρο του Σατολιά, τον Γιάννη τον Μαυράκη, τον Χρήστο τον Καραγκούνη, τον Βασίλη τον Καπετανάκη, τον Κυριάνο τον Ιωαννίδη, την Πόπη τη Σταυρίδου, Σέκα στον Ταμία και τον Γρηγοράκο τον Ηλία. Γι' αυτό ναι. Έχουμε να το δούμε και καιρό, που τα τρώει δεν ξέρω. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ, καλή διασκέδαση, καλή χρονιά, χρόνια πολλά και καλούς αγώνες. Θα παρακαλούσαμε τον Δήμαρχο της πόλης, τον κύριο Γεμίδη, για ένα δικό του σύντομο χαιρετισμό. Εγώ θέλω να πω με τη σειρά μου πολλά μπράβο και πολλά ευχαριστώ στην Ένωση, γιατί οι σύλλογοι γονέων και κηδεμόνων έχουν ένα πάρα πολύ σημαντικό ρόλο στην πόλη. Επίπονο, κουραστικό και καθημερινό. Οι περισσότεροι τον ασκούν με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Και όσοι λίγοι, γιατί λίγοι δουλεύουν σε κάθε σχολείο, πραγματικά το κάνουν, νομίζω ότι τους οφείλουμε όλοι ένα μεγάλο μπράβο και ένα μεγάλο ευχαριστώ, γιατί πραγματικά βοηθούν σημαντικά τα σχολεία μας να λύσουν προβλήματα. Εμείς από τη δική μας μεριά προσπαθούμε να παίξουμε το δικό μας ρόλο σε μια πολύ δύσκολη εποχή. Τα ξέρετε, τα ζείτε όλοι και σε ατομικό και σε γενικότερο επίπεδο. Νομίζω ότι πραγματικά καταφέρνουμε και απαντάμε στα προβλήματα. Στα σχολεία, όσα και αν κάνεις είναι λίγα, δεν έχει κανένα νόημα να πούμε κάναμε αυτό, κάναμε εκείνο, κάναμε τ' άλλο. Χθες λύσαμε ένα πρόβλημα του πρώτου γυμνασίου Λυκείου, ας πούμε, μια διαρροή νερού που είχε μαζευτεί ένας λογαριασμός 3,5 χιλιάρικα. Το τακτοποιήσαμε, το απαντήσαμε, χωρίς να μπούμε στα λεφτά της Σχολικής Επιτροπής. Και συχνά πυκνά λύνουμε τέτοια προβλήματα με φωτοτυπικά που επίσης μπορούμε να λύσουμε κάποια ακόμα εκτός από κάποια που άλλα έχουμε λύσει. Και λοιπά είναι θέματα που τα βρίσκουμε με τα σχολεία σε μια συνεχή λειτουργία και επικοινωνία καθημερινή. Εγώ θέλω να ευχηθώ, γιατί δεν είναι στιγμή ούτε για μεμψημυρίες ούτε για μεγάλα λόγια, δύναμη σε όλους, ώστε πραγματικά να μπορέσουμε και τη δύσκολη χρονιά που έχουμε μπροστά μας, το 2016, μετά από 5 προηγούμενες δύσκολες χρονιές, να καταφέρουμε να σταθούμε όρθιοι και να πάμε την πόλη και τα σχολεία μας μπροστά. Να είστε καλά, χρόνια πολλά σε όλους και σε όλες. Τώρα θα προχωρήσουμε στην κοπή της πίτας. Παρακαλούμε τον Πρόεδρο της Ένωσης, τον κύριο Λουίζο, να ξεκινήσει τη διαδικασία. Κύριε Πρόεδρε. Κύριε Πρόεδρε. Ωραία.
Συνεχίζουμε με την κοπή της πίτας. Το πρώτο κομμάτι είναι για την παγκόσμια ειρήνη. Το δεύτερο για τα παιδιά όλου του κόσμου. Το τρίτο κομμάτι η βουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ, η κυρία Καρακώστα. Ο κύριος Δήμαρχος, Ακημίδης. Ο εκπρόσωπος της Λαϊκής Συσπήρωσης, ο κύριος Μπενετάτος. Ο εκπρόσωπος της Δημοτικής Παράταξης Κόντρα στο Ρεύμα, ο κύριος Παπαδόμηλος. Να ευχηθώ και εγώ με τη σειρά μου καλή χρονιά σε όλους. Καλή πρόοδο στα παιδιά μας. Καλή σχολική χρονιά να έχουμε. Είναι από τις λίγες εκδηλώσεις που γίνονται στην αρχή της χρονιάς που κόβουν την πίτα που πηγαίνω. Οι πιο πολλοί έτσι το ξέρουν. Αλλά η Ένωση Γονέων είναι ένα κομμάτι από τη ζωή μας. Για πολλά χρόνια δουλέψαμε μέσα στο γονέικο κίνημα και συνεχίζουμε να το στηρίζουμε. Ξέρουμε τα προβλήματα και πιστεύουμε ότι με τη δουλειά που γίνεται και αυτή τη χρονιά και αυτή τη διετία θα μπορέσουν να διεκδικηθούν πράγματα. Να είστε καλά, καλή χρονιά. Θα παρακαλέσουμε τον κύριο Πενετάτο να κάνει ένα χαιρετισμό. Είπαμε μόνο οι δημοτικές παρατάξεις να κάνουν κάποιο χαιρετισμό. Ο Δήμαρχος και οι δημοτικές παρατάξεις να σύντομο χαιρετισμό. Ξεχάσετε τον κύριο Μεράδα να το πούμε. Κάθε πόδι για καλό. Καλή χρονιά στους γονείς που κάνουν σήμερα αυτή την εκδήλωση, στους συνάδελφους εκπαιδευτικούς, στους εργαζόμενους στην καθαριότητα και στη φύλαξη των σχολείων στους Δήμους, στα σχολεία μας. Και φυσικά πάνω απ' όλα καλή χρονιά στα παιδιά μας που σήμερα με την παρουσία τους και ομορφαίνουν την εκδήλωση και τη δυναμώνουν. Εντάξει, είναι μέρες ευχών, αλλά θέλω να πω ότι μαζί με τις ευχές έχει ομορφιά και ο αγώνας. Και στα παιδιά μας νομίζω, και οι γονείς και οι εκπαιδευτικοί, πρέπει να πούμε ότι αυτοί οι δύσκολοι καιροί που περνάμε, που έχουν όνομα του υπεύθυνου και της κατάστασης που δημιουργεί, σήμερα ακούστηκε ότι θα βάλουμε και δεύτερα για την παιδεία. Θα το ακούσατε περισσότεροι φαντάζομαι εδώ πέρα. Δεν ξέρω τι άλλο θα ακούσουμε όσο αδρανούμε. Ο μόνος δρόμος, εμείς λέμε και εκτιμάμε, για να κερδίσουμε αυτά που χάσαμε, για να ανοίξουμε ένα καλύτερο μέλλον για τα παιδιά μας και για όση ζωή απομένει στους υπόλοιπους που εύχομαι να είναι πολύ και μεγάλοι, είναι ο δρόμος του αγώνα. Που πρέπει να δυναμώσει, να είναι μακρόχρονος, δυνατός, να έχει στόχο τα πράγματα να αλλάξουν και όταν αυτούς τους αγώνες τους ξεδιπλώσουμε,
τότε θα δούμε και ποια είναι η αποτελεσματικότητα των αγώνων. Τότε μόνο μπορούμε να το δούμε. Με αυτές τις λίγες σκέψεις, για να μην πω παραπάνω έτσι όπως εξελίχθηκε η κουβέντα, θέλω να πω καλή χρονιά, καλή δύναμη και πραγματικά να δώσουμε όλη την αλληλεγγύη, την έκφραση της αλληλεγγύης με αυτή την πλευρά και όχι μονάχα με φιλεσπλαχνία και ελεημοσύνες, αλλά και μια δύναμη αγωνιστική και κινητοποίηση. Ευχαριστώ πολύ. Να πούμε ένα ευχαριστώ στην Ένωση Γονέων που μας στηρίζει όλα αυτά τα χρόνια. Να πούμε ότι προσπαθούμε εδώ και 5 χρόνια ως Σχολή Αλληλεγγύης να βοηθήσουμε λίγο στις ανάγκες της παιδείας που είναι πάρα πολλές και που είναι δύσκολες και κάθε χρόνο δυσκολότερες. Ελπίζουμε να βοηθήσουμε τα παιδιά και ελπίζουμε να σταματήσει γρήγορα αυτή η πίεση και βεβαίως να αλλάξει κάποτε αυτό το εκπαιδευτικό σύστημα για να μην χρειάζονται τα παιδιά να κάνουμε ενισχυτική διδασκαλία. Ευχαριστούμε. Τα λησμονίζαμε.